Χτίζουν ένα πάρα πολύ μεγάλο project, δισεκατομμυρίων, διελλήνικων project. Πρόλαβες να πάρει διαμέρισμα? Θέλω να μου πεις, ποιο είναι το πιο ακριβό άρωμα που έχεις εδώ? Ένα από τα πιο ακριβά αρώματα είναι το Oud Lux. Δεν μας είπες όμως πόσο κάνει αυτό το άρωμα. 3.025 ευρώ. 3025. Είμαστε στο δρόμο για το boxing, με περιμένει ο προπονητής μου, έχουμε one-on-one personal σήμερα. Είναι η πιο δύσκολη μέρα της εβδομάδας θα έλεγα για μένα. Έχω boxing, όπου έχω έναν άνθρωπο πάνω από το κεφάλι μου να με πιέζει και να με φτάνει στα όρια μου όσον αφορά τις αντοχές μου και τις δυνάμεις μου, και εξού και ο λόγος για τον οποίο αποφάσισα να ξεκινήσω να κάνω boxing. Δεν έχω φάει τίποτα, δεν έχω πιει τίποτα, είναι το πρώτο πράγμα το οποίο κάνω με το που ξυπνήσω, είναι η προπόνηση. Και ύστερα μπορώ να το βγάλω αυτό από τη μέρα μου, γιατί για μένα είναι το πιο δύσκολο κομμάτι αυτή τη στιγμή, και να απολαύσω το υπόλοιπο της ημέρας μου, όπου θα πάμε να φάμε και μετά θα πάμε μια βόλτα στο κέντρο της Αθήνας. Οπότε see you there. Εδώ χτίζουν ένα πάρα πολύ μεγάλο project δισεκατομμυρίων. Θα εκτοξεύσει την αγορά της Αθήνας, κυρίως των νοτίων προαστίων, διελλήνικων project. Ανυπομονώ να δω ποιο θα είναι το τελικό αποτέλεσμα, βέβαια. Πρόλαβες να πάρει διαμέρισμα? Το πώς θα βγει κτλ. Φίλε, έχουν ξεπουλήσει τα διαμερίσματα πριν καν ξεκινήσει η κατασκευή. Και στον ψηλό πύργο ξεκινάνε από 1,5 εκατομμύριο το apartment. Οπότε, όπως καταλαβαίνεις, όχι. Γενικά, τα νότια προάστια για εμένα είναι η πιο ωραία περιοχή της Αθήνας και δεν θα την άλλαζα με καμία άλλη περιοχή. Ξέρω ότι πολλοί προτιμάνε τα βόρεια κτλ. Η κάθε περιοχή έχει τη γοητεία της, αλλά σαν τα νότια για εμένα δεν υπάρχει. Καθώς εντάξει, πέρα από το beauty, την ομορφιά, τη θάλασσα και τα ωραία κτίρια τα οποία πλέον έρχονται στην περιοχή μας, βλέπεις και το πόσο μεγάλο effort γίνεται και το πόσο μεγάλες επενδύσεις γίνονται σε αυτή την περιοχή, να γίνεται όσο πιο μοντέρνα γίνεται. Αν και σε κάποιους αυτό δεν θα αρέσει, αλλά εμένα προσωπικά μου αρέσει το να βγαίνω μια βόλτα, να βλέπω ωραία ξενοδοχεία, ωραία κτίρια, να πηγαίνω για φαγητό σε πολύ ωραία εστιατόρια και να δίνει vibes μιας πολύ μεγάλης πόλης του εξωτερικού. Καλή ώρα Ντουμπάι, ας πούμε. Ash to ashes, dust to dust, the dustiest been with us. Am I a goat? Well, probably not. I probably was, but you probably forgot. My white label had to go white label shit when he stepped out his body and finally got hot. Hand me the tools like I'm picking a lock. Me and white been kissing a lot. My honor comes from the that I do for the ones that I love is between us. Χρησιμοποιούσα τα μπαντάζ, όπου τα δένεις γύρω από το καρπό, από τα δάχτυλα. Αλλά συνειδητοποίησα ότι μου παίρνει πάρα πολύ χρόνο να τα δέσω και να τα βάλω σωστά. Και πήρα αυτά εδώ που έχουν τζέλ και είναι πολύ εύκολο να τα βάλεις και βολεύουν λίγο παραπάνω. Εσύ versus Ζαμπίδης, ποιος νικάει? Ποιο Ζαμπίδη, ρε. Mayweather απευθείας. Mayweather, φίλε. Bring me Mayweather που λέει και ο Ισλάμ. Yo, Ντένα. Θες να κατέβουμε UFC. Για πλάκα, ρε. Πρώτο fashion model που κατεβαίνει UFC. Να χαλάσει λίγο το πρόσωπο. Σας παίρνει μύτη. Συμφωνώ. Cauliflower ears. Τίποτα δεν μπορεί να ξεπεράσει την αίσθηση την οποία έχω πάντα μετά από μια προπόνηση boxing. Ούτε το γυμναστήριο, ούτε το τένις. Θα συνιστούσα πραγματικά τους πάντες, γυναίκες, άντρες, να ξεκινήσουν να κάνουν μια πολεμική τέχνη. Δεν χρειάζεται να παίζεις one-on-one με κάποιον. Προφανώς εγώ δεν παίζω σε one-on-one competitive με κάποιον άλλον, διότι προφανώς πρέπει να προσέξω το σώμα μου και το πρόσωπό μου. Οπότε προσπαθώ να κάνω μόνο personal, να βάλω κάσκα άμα χρειαστεί. Γενικότερα μετά την προπόνηση, το baseline της δοπαμίνης μου είναι πιο ισορροπημένο. Με βοηθάει πολύ περισσότερο στο να συγκεντρωθώ στα επόμενα tasks της ημέρας. Φεύγει γενικά ένα μεγάλο βάρος όταν φεύγει ένας φόρτος προπόνησης από νωρίς το πρωί. Και το μόνο που ανυπομονώ αυτή τη στιγμή είναι να πάω να φάω, να συνεχίσω τη μέρα μου. How about we dance tonight? Είμαστε στο κέντρο της Αθήνας, πιο συγκεκριμένα στο Κολονάκι. Το επόμενο πράγμα που θα κάνουμε λοιπόν μέσα στη μέρα μας και πολύ βασικό για ένα μοντέλο είναι το να προσέχει το δέρμα του. Οπότε θα πάμε να κάνουμε ένα υπέροχο skin care σε ένα μέρος εδώ στο Κολονάκι. Θα σας πάρω μαζί μου να σας δείξω ακριβώς τι κάνουμε, και κάτι έχω ακούσει ότι τη συγκεκριμένη θεραπεία την οποία θα κάνουμε σήμερα κάνουν celebrities πριν από το red carpet. Πάμε να δούμε τι είναι. Πάμε μαζί να σας δείξω πώς είναι η θεραπεία
Πρώτη φορά είναι για μένα που θα την κάνω και ελπίζω να έχουμε άμεσα αποτελέσματα. Το πρόσωπό μας είναι ένα πάρα πολύ σημαντικό πράγμα και asset για εμάς. Fire and Ice facial λοιπόν. Θα σου κάνουν facial δηλαδή. Θα σου κάνουν facial. Ναι. Λοιπόν, είμαστε έτοιμοι να κάνουμε μια θεραπεία για το δέρμα μας, ένα facial, το οποίο κάνουν όλοι οι celebrities μια μέρα πριν βγουν στο red carpet. Θα κρατήσει περίπου μισή ώρα, ανυπομονώ να δω τα αποτελέσματα. Τώρα έχω παίξει μαύρισμα, Αυτό πάρετε όντως. Πω. Ωραίο μαύρισμα έχω παίξει, άμα μένεις νότια φίλε, έτοιμος. Γενικά έχουμε προβλήματα υγείας. Προβλήματα υγείας δεν έχουμε. Ωραία, παίρνουμε κάποια φάρμακα αυτό το διάστημα. Καμία παίρνω. φαρμακευτική αγωγή. Όχι. Αλλεργίες με το δέρμα. Όχι. Όχι. Οκ. Καπνίζουμε. Δεν καπνίζω. Πίνουμε Δεν νερό πίνω. πολύ. Νερό πολύ. Ωραία, σούπερ. Και έχουμε κάνει πρόσφατα κάποια θεραπεία στο πρόσωπό μας. Όχι. Όχι. Οκ. Πόσο καιρό έχουμε δηλαδή να κάνουμε. Πραγματικά μπορεί και 2 χρόνια, 3. Όντως. Προσέχω το δέρμα μου, αντιλιακό, κρέμες κτλ. Ωστόσο δεν έχω πάει ας πούμε, να κάνω κάποια θεραπεία ή κάποιο tip. Οκ, πάντως το δέρμα σας είναι τέλειο. Αλήθεια. Για το ότι έχετε να κάνετε τόσο καιρό θεραπεία. Το Ναι. εκτιμώ. Προσέχω όσο μπορώ, απλά από εδώ και πέρα θα το εντάξω οπωσδήποτε, τουλάχιστον μια φορά το μήνα. Δεν γίνεται, η διαφορά είναι. Δεν είναι πάρα πολύ αισθητή η διαφορά. Είσαι top bro, είσαι ακριβώς. Ναι. Σούπερ. Πάρα πολύ καλό treatment. Άμεσο το αποτέλεσμα. Είπα και το 2026 θα βάλω στόχο γενικά να περιποιούμε το δέρμα μου όπως πρέπει να το περιποιούμε. Γιατί εντάξει, οι ενυδατικές και τα καθαριστικά προσώπου δεν είναι αρκετά. Πρέπει που και που να κάνουμε και μερικές θεραπείες. Οπότε ναι, νομίζω είναι ένα πολύ καλό ξεκίνημα. If you're not drinking, then you're not playing. But you got the music, you got the music, and you don't you? Το πρώτο πράγμα που θα ήθελα να δω είναι μαγιό Moncler, γιατί τα λατρεύω. Έχω την εντύπωση ότι δεν έχουν έρθει καθόλου μαγιό ακόμα. Κοίτα, στο website είδα ότι έχετε. Στο website. Καλά. Καλά τα λέμε λοιπόν. Ένα λεπτάκι. Ναι, εννοείται. Εγώ κάνω damage έτσι. Δες λίγο αυτό. Για το χειμώνα αυτό θέλει κόπ. Moncler Ακραίο. είναι έτσι old money vibe. Δεν είναι αυτό το puffer το της Moncler. Είναι λίγο πιο sharp, λίγο πιο Ισχύει. χαλαρό. Αλλά για καλοκαίρι θα μου άρεσε και ένα polo μπλουζάκι της Moncler ας πούμε. Γενικά η Moncler έχει ανέβει πάρα πολύ σαν brand το τελευταίο καιρό. Αλλά είμαι μεγάλος φαν των μαγιών της. Έχουμε ζένια μαγιό. Το fit στα Moncler το λάτρεψα, γιατί πήρα ξανά πέρσι από Λουίζα στην Ναι. Μύκονο. Αλλά δεν είμαι για ζένια, είμαι για Moncler. Θέλω να είναι slim fit και κοντό. Οκ. Δηλαδή πολύ πιο πάνω από το γόνατο. Όχι. Τώρα όχι, αλλά θα μας έρθουν. Εντάξει, it's okay, μπορεί να βρω στη τίνο. Εντάξει, στο εντωμεταξύ θα δω τίποτα άλλο. Ναι, βέβαια. Πάμε να δω μια sneakers. Φύγαμε. Δεν υπάρχει αυτό. Δεν μπορώ να το δοκιμάσω. Μπορώ να το δοκιμάσω, ρε φίλε. Είναι τόσο το στυλ με αυτό. Wow. Το κάτι εδώ πέρα είναι όσο πρέπει. Σε ψηλώνει κιόλας. Ναι. Μακραίνουν τα πόδια. Μπράβο. Δεν έχει ωραίο fit. Πολύ καλό bro, σου πάει πάρα πολύ. Και είναι αυτό το. Έχει εδώ το λίγο puffer και εδώ είναι υφασμάτινο. Moncler logo εδώ. Λες να το πάρω. Φοριέται ακόμα, δηλαδή είναι ακόμα εποχή του γιατί δεν είμαστε ακόμα καλοκαίρι. Έχουμε λίγο ακόμα. Ψάχνω κάτι σε σίγουρα καλοκαιρινό sneaker. Είδα ότι έχετε και τα Guts με ζώα μαρζελά. Έχουμε το λευκό. Έχουμε νούμερο 46 να το δοκιμάσω. 46, Ναι. Αυτό είναι ένα παπούτσι το οποίο είναι πάρα πολύ trending γενικά πλέον στα social media. Και είναι ένα παπούτσι το οποίο είναι πάρα πολύ safe και το φοράς με τα πάντα, πάει με τα πάντα. Με φόρμες, με jean, καλή ώρα, με τα πάντα. Είναι με ζώα μαρζελά, είναι πάρα πολύ μεγάλο brand από το Παρίσι. Για να δούμε αν έχει νούμερο. Δυστυχώς μόλις μας είπαν ότι δεν τα έχει. Τα έχει μόλις 41-42, οπότε θα ρίξουμε ματιά σε κάτι άλλο. Και αυτά εδώ δεν είναι άσχημα. Βαλεντίνο. Ναι. Ωραίο σνικεράκι. Θέλω τη γνώμη σου όμως και εσένα έχω ακούσει. Είναι ωραίο για καλοκαίρι. Μ' αρέσει. Μαύρο δεν φοράω για καλοκαίρι, αλλά μ' αρέσει πολύ. Μ' αρέσει να τα ανοίγω, οπότε θα το πάω full open. Βρε παπουτσάρα. Δεν έχω δει κανένα το φοράει. Το παπούτσι είναι φτιαγμένο για μένα. I can see my baby swinging. His parliament's on fire and his hands are up.
πώς να πας broke στο LA, πώς να πας broke στην Αθήνα. Είναι να βγούμε τώρα να πάμε για φαγητό και βλέπω τα αρώματα. Ναι, μεν είναι πολλά, αλλά κανένα από αυτά αυτή τη στιγμή δεν μου σκάει στο να βάλω κάτι φρέσκο, καθημερινό και καλοκαιρινό. Οπότε μείνετε μέχρι τη συνέχεια του βίντεο γιατί θα πάμε να αγοράσουμε ένα νέο άρωμα για το καλοκαίρι. Το οποίο θα μπορώ να φοράω και να είναι ένα easy option, να μην το πολύ σκέφτομαι, απλά να ξέρω ότι μπαμ, θα βάλω αυτό τώρα. Όλα τα υπόλοιπα είναι ωραία, αλλά για χειμώνα ή για κάτι πολύ πιο special ή eventful. Λοιπόν, πάμε για φαγητό. Wait a minute, the way you move that butt, you done got my heart all in it. Θέλω να μου πεις ποιο είναι το πιο ακριβό άρωμα που έχεις εδώ. Αυτή τη στιγμή έχουμε μόνο νης αρώματα. Ωραία. Οπότε ποιο είναι το πιο ακριβό. Νομίζω το Clary Christian είναι στα 600. Ανεβαίνει, μπορεί να ανέβει. Και Αυτή ανεβαίνει. τη στιγμή ένα από τα πιο ακριβά αρώματα είναι το Hot Lux του οίκου Ρότζα που είναι εδώ πέρα. Εδώ. Ναι. Το έχουμε να το μυρίσω. Όχι. Ωραία. Φαντάζομαι και τα υπόλοιπα όμως ήταν στην ίδια. Ακριβώς. Ένα από τα αρώματα τα οποία είναι σε αυτή την κατηγορία είναι το Lost in Paris. Αυτό τι έχω ξανακούσει κάπου, ας πούμε. Αρκετά γκουρμάνα άρωμα, είναι από τα top αρώματα του οίκου. Ουφ. Πολύ ιδιαίτερο. Θυμίζει το γαλλικό το γλυκό το κρέμ σουζέ. Δες εδώ λεπτομέρεια στο μπουκάλι, ρε. Είναι Swarovski Crystal. Κόσμημα. Ναι, Lost in Paris. ναι. Δεν μας είπες όμως πόσο κάνει αυτό το άρωμα. 3.025 ευρώ. 3025. Φαντάσου να έρθει ο φίλος και να σου πει Έχει. έβαλα λίγο από το άρωμά σου. Έχει φύλλα χρυσού μέσα, έχει πολύτιμα συστατικά, πολύ σπάνια έτσι για την αρωματοπία, οπότε αξίζει κάθε φταγόνα. 3.025 Το συγκεκριμένο πάει ακριβώς 3 ευρώ το σπρέι. ενδιαφέρον. Πολύ. Η Ζέρζοφ είναι ιταλικός οίκος, από πίσω είναι ο Τζεφ Μόμο ουσιαστικά. Ναι. Διαχωρίζονται σε συλλογές τα αρώματά του, έχει πάνω από 180 τοδικούς. Πάρα πολύ, ναι. Το Torino 24 είναι από τα τελευταία αρώματα που έχει βγάλει στη συλλογή. Είναι αρκετά έτσι καλοκαιρινό. Ξέρεις τι, Τοπικά έχω φρούτα. και το 25, αλλά δεν μου βγάζει τόσο καλοκαίρι το 25, δυστυχώς. Το 25 είναι το τελευταίο που είχε Ναι. βγάλει, όντως γιατί έχει μέσα Ω. δέρμα, το οποίο δεν το έχει στα άλλα Torino που είχε βγάλει. Παρ' όλα αυτά το 24 είναι ένα εκπληκτικό άρωμα το οποίο θυμίζει καλοκαίρι αν το μυρίσει. Ναι, το 24 μου θυμίζει όντως καλοκαίρι. Είχα πάρει το 25 Ωραία. και μου είχαν δείγμα το 24. Και έβαλα το 24 και λέω, ναι ρε φίλε, αυτά είναι για καλοκαίρι. Τέλεια. Οπότε γι' αυτό και το προτίμησα και κρατούσε και πάρα πολύ. Εκπληκτική διάρκεια όλα τα Ζέρζοφ, αλλά ειδικά το Torino, ναι. Πρέπει να έχει νότες, νιώθω πολύ το μάγκο, Έχει μάγκο, περγαμόντο, σωστά, πολύ καλή μύτη. Τι άλλο έχει? Έχει άνθη πορτοκαλιάς που το Άνθη βάζει και πορτοκαλιάς, πολύ έντονα, wow. οπότε όλα αυτά τα στοιχεία μυρίζουν καλοκαίρι. Ναι. Wow. Ωραία, τέλεια. Με το Torino 24 θα πάμε Τέλεια. και θα ρίξουμε μια ματιά να δούμε και τι άλλο έχει. Γενικά να έχω Εννοείται. στο νου μου ό,τι άλλο είναι. Εννοείται. Τέλεια. Change the game for you. I wanna see what it do. Can I be for real? Λοιπόν, ευχαριστώ πολύ. Με γεια σου, Πάλι καλά. καλοφόρετο. Τα λέμε. Ευχαριστώ και τα λέμε Μύκονο, ελπίζω. Να κάνεις τις καλύτερες αναμνήσεις με το Εννοείται, συγκεκριμένο. το μόνο σίγουρο. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είσαι καλά, εμείς Γεια σας, γεια σας. ευχαριστούμε. Change the game for you. I wanna see what it do. Can I be for real? This is how I feel. I'm in need of love. Let's dip a better year. Γενικά μου αρέσει πολλές φορές να πέρα από το να τρώω σπίτι και να τρώω τα υγιεινά γεύματά μου μετά την προπόνησή μου, σήμερα έχουμε και πάρα πολύ κακό καιρό, να απολαμβάνω ένα γεύμα μπροστά στη θάλασσα κτλ. Οπότε έχουμε έρθει σε ένα μαγαζί εδώ πέρα στα νότια προάστια στο Μάνκο. Αν θυμάμαι καλά έχει περουβιανή κουζίνα, αλλά γενικά πάντα βρίσκεις healthy options άμα θέλεις. Θα φάμε κάτι αρκετά light και healthy, οπότε πάμε μέσα να δούμε τι γίνεται. Από εδώ έχουμε το σεβίτσε κλασικό, είναι με ψάρι μιλοκόπι, κλασική λέτσεντε τίγρε σος, τσόκλο καλαμπρό του Περουβιανού και κάντσα. Το τσόκλο είναι πιο βουτυρά, το πιο μαλακό. Το κάντσα είναι πιο τραγανό και κάνει μια ωραία αντίθεση. Από εδώ έχουμε το τραμοσαλάδα τυραντίτο που είναι με μπλε ψάρι καλαμίδα, λέτσεντε τίγρε πλουτισμένη με ταραμά και λάδι κόλιανδρου γύρω-γύρω και τηγανιτή γλυκοπατάτα. Και από εδώ έχουμε τα μπάου με τη γαρίδα, Πάω με γαρίδα, ναι, που έχει την Amazonian sauce. Έχω να φάω μπάω από το 2023. Τέλεια. Καλή σας όρεξη. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Λοιπόν, έχουμε έρθει για τένις, ημέρα γενεθλίων σήμερα. Πρώτο πράγμα που θα κάνω το πρωί είναι να έρθουμε για προπόνηση. Νιώθω πολύ μεγάλο σήμερα, ρε φίλε. Γιατί? Νιώθω γέρασα, 26 χρονών. Πω, It's crazy. άνοιξ στάτους. Πάμε να δεις τώρα, φίλε, πόσο γεροντίστηκα, παίζω και τένις. Όταν ανέβει το vlog θέλω repost. Καλά. Ό,τι θες να κάνω. Θα βάλω και φωτογραφία, φώτο, προφίλ εμένα και εσένα σκέτο. Θα σε βάλω στο thumbnail.
Ωραία, βάλει. Πόσο κοντά το έκανα στον coach? Πόσο κοντά το έκανα σε σένα? Φίλε, ήταν πολύ. Σχεδόν ίδιο ήταν. Λοιπόν, εδώ, η μπάλα εδώ, με το που την πετάω, έχω κάνει την κίνηση, Ναι, περίμενε. Θα μου τη φέρεις εδώ, αλλά δεν μου συγκρατήσεις εδώ. Okay. Θα τη φέρεις πίσω το κεφάλι σου. Έχω και τον νόμο χθες από το box. Το... Λοιπόν, δες εδώ. Ωραία. Λίγο πιο νωρίς φέρει πάνω. Καλά. I'm a late bloomer, third year on the scene. 20 racks don't feel like nothing to me. Came from the streets, it turned me to a beast. Invisible set diamonds hugging my piece. But me for a show, I need 80 at least. I want the smoke, ain't no keeping the peace. Keep me a razor when I'm in the east. Open them up just like a surgery. Λοιπόν, έχουμε έρθει στο Beef Bar. Θα φάμε εδώ, περιμένουμε άλλα λίγα άτομα ακόμα να έρθουν. Και το αστείο. Το ωραίο με αυτό το μαγαζί είναι ότι έχει αυτά τα ωραία πιάτα. Εσένα, Φίλιππε, τι έχει το πιάτο σου? Το ίδιο. Λάθος ρε bro, αυτό πρέπει να έχει το πιάτο σου. Τι είναι αυτό? Εδώ είσαι, τους είπα. Κι άλλο κρέας. Steak, εντάξει, κρέας, what's your... Okay. You take this, it's yours, all yours. Στο Beef Bar θα γιορτάσουμε τα γενέθλιά μου. Έχουμε μαζευτεί γύρω στα 7-8 άτομα. Δεν μπορώ να περιγράψω το πόσο σημαντικό είναι να έχεις στη ζωή σου αληθινές φιλίες με ανθρώπους οι οποίοι είναι όντως capable να ταξιδέψουν και να έρθουν να γιορτάσουν μια τόσο σημαντική μέρα για τον κάθε ένα μας, όπου είναι τα γενέθλια. Εγώ είμαι beyond grateful για αυτό, το ότι έχω όντως φίλους καλούς from day one. Οπότε ναι, είμαστε στο Beef Bar, πάμε μέσα να κάνουμε join τα υπόλοιπα άτομα, να φάμε ένα ωραίο φαγητό με τα υπέροχα views της Βουλιαγμένης και στη τελική, ρε παιδιά, να γιορτάσουμε το The Clean 26, γιατί εντάξει δεν είναι big of a deal, δεν γιορτάζω γενικά πάρα πολύ τα γενέθλιά μου, αλλά είναι μια special μέρα για εμένα. Είναι ωραίο πράγμα το να γιορτάζεις γενέθλια, αλλά ταυτόχρονα να έχεις και λόγους να γιορτάσεις σε πολλές περιπτώσεις. Βλέπω πολλοί κόσμος γιορτάζει ή πηγαίνει σε κλαμπ ή πηγαίνει σε εστιατόρια κτλ. Και γενικά πίνει ή οτιδήποτε, χωρίς να υπάρχει λόγος να το κάνεις αυτό. Ενώ όταν ξέρεις ότι το αξίζεις και έχεις δουλέψει σκληρά και έχεις κατορθώσει μερικούς στόχους που έχεις στη ζωή σου ή σε μια συγκεκριμένη χρονική περίοδο, το να το κάνεις όντως celebrate πάντα feels stronger και το νιώθεις και μέσα σου αυτό. Αυτή είναι μία από αυτές τις μέρες λοιπόν, επειδή γιορτάζω όντως τα γενέθλιά μου, αλλά και επίσης μια πάρα πολύ καλή περίοδο επαγγελματικά. Πόσες τέτοιες μέρες θεωρείς ότι έχεις μέσα στον χρόνο, όπου αφήνεις τον εαυτό σου να ξεφύγει? Όντως, πολύ καλή ερώτηση. Θεωρώ ότι θα πάθει ένα σοκ ο οργανισμός μου, δηλαδή αν πιω αλκοόλ, όντως θα πάθει ένα σοκ ο οργανισμός μου, αλλά πιστεύω ότι αυτές τις μέρες μπορεί να είναι μετρημένες στο ένα χέρι. 5 μέρες μπορεί. Που θα αφήσω τον εαυτό μου όντως να βγω, να κάνω celebrate κτλ. Γιατί σαν άνθρωπος είμαι όντως κλειστός, σκέφτομαι πάντα τι είναι what's next, τι είναι το επόμενο. Δύσκολα θα κάτσω να νιώσω satisfied με κάτι το οποίο έχω καταφέρει και πάντα κάνω aim για κάτι bigger. Οπότε δυστυχώς νιώθω ότι μπορώ να κάνω κάτι παραπάνω, Οπότε let's get back to work. Αυτή τη στιγμή αντί να κάνω αυτό, θα μπορούσα να δουλεύω ή να σκέφτομαι κάτι κτλ. That's it, φιλέ. Νομίζω δεν θα μπορούσα να το βγάλω ποτέ από πάνω μου αυτό, αλλά πρέπει να αφήνουμε και λίγο τον εαυτό μας να χαλαρώνει όντως, γιατί τέτοιες στιγμές τις απολαμβάνεις με την καλή σου παρέα, με τους φίλους σου και ναι, πρέπει να αφήνεις λίγο τον εαυτό σου. Αυτό θα σου έρθει σε καλό κάπου. In my